ένα φουστάνι ως τα γόνατα να φτάνει, να είναι λευκό και αλαφρό σαν περιστεριού φτερό, και έντα πάνω του και πέρλες, ασημόσκονες ροδέλες. Βάλε μανίκια μακριά, ανθοστόλι στα κλαριά, στην πλάτη ράψε και φτερά, πάνω μου να κουμπούν γερά, με το φουστάνι να πετάξω, να βγω ψηλά να σου φωνάξω. Μάνα μοδίστρα του ουρανού, τα πέραντου του γαλανού, κι έντυσε αστέρια με κλωστές, λευκές, γαλάζιες και χρυσές. Τους ώμους άφησε γυμνούς σαν χειμωνιάτικους κορμούς, στη μέση γάζουσε μια ζώνη γερά να σφίγγει σαν κουμπώνει. Στο λαιμό βάλε δαντέλα και μετάξω την κορδέλα, ο γιακάς να είναι στυλάτος με λευκές χάντρες γιωμάτος, στην πλάτη ράψε και φτερά, πάνω μου να κουμπούν γερά, με το φουστάνι να πετάξω, να βγω ψηλά να σου φωνάξω. Μάνα μοδίστρα του ουρανού, τα περάντου του γαλανού, ντύσε στα άσπρα τις νυχτιές, να βγουν αγγέλων οι μορφές, στην πλάτη ράψε και φτερά, πάνω μου να κουμπούν γερά, με το φουστάνι να πετάξω, να βγω ψηλά να σου φωνάξω. Μάνα μοδίστρα του ουρανού, τα περάντου του γαλανού, ντύσε στα άσπρα τις νυχτιές, να βγουν αγγέλων οι μορφές. Αξιότιμη κυρία Σταθούλα Δεβελίδη, 23 Δεκεμβρίου 1950. Έχουμε την τιμή να σας προσκαλέσουμε σε εορτήν μνήμης την παραμονή των Χριστουγέννων, την οποία οργανώνει ο Σύλλογός μας υπό την αιγίδα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Στην εκδήλωση θα έχουμε την ευκαιρία να συναντηθούμε οι οικογένειες των προσφύγων της πόλεως μας. Η σεμνήν τελετήν θα απονείμουμε τιμητικόν δίπλωμα εις τη ράφτραν του πόντου. Τη συμπολίτησάν μας, Σταθούλα Δεβελίδη, για την προσφορά της εις την αναγνώριση χαμένων ή εκτελεσμένων ανδρών, γυναικών και παιδιών κατά την περίοδο του ξεριζωμού των ποντίων. Άκους, μάνα. Θέλουν, λέει, να με τιμήσουν για την προσφορά μου. Τι έκαμα? Τίποτα το ηρωικό δεν έκαμα. Μου έφερναν γυναικεία και παιδικά φορέματα, πότε ολόκληρα, πότε μισά, πότε μόνο ένα κομματάκι ύφασμα. Όλα αλασπωμένα, κουρελιασμένα, στραπατσαρισμένα, και με ρωτούσαν, το γνωρίζεις αυτό, Σταθούλα? Ξέρεις ποιος το φορούσε? Το πιάνα στα χέρια μου, έβλεπα το ράψιμο, την ποιότητα του υφάσματος
Και κάπου πήγαινε ο νους μου. Το γύριζα ανάποδα και έψαχνα τη μυστική παραγγελιά του κάθε ρούχου. Τούτο το ρούχο είναι της τάδε, του Δίνα, έλεγα. Σε εκείνα τα χρόνια έχανε η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα, φάνηκε με άλλο τρόπο χρήσιμη η μοδιστρική μου. Άρε μάνα, εσύ μου είχες μάθει τα μυστικά της τέχνης μου. Αυτά τα μυστικά που με έκαναν την πιο ξακουστή ράφτρα του Πόντου. Είχα βγάλει νάμι σε όλη την περιοχή. Και εσύ καθόσουνα δίπλα μου, με βοηθούσες και με καμάρωνες. Μη βλέπεις τώρα, εδώ είμαι απλώς μια ανταλλάξιμη που ράβει καλά και παίρνει λίγα. Θα μεταδοθούν αναζητήσεις μέσω του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Παρακαλούνται όσοι γνωρίζουν δια τα εξής πρόσωπα να ειδοποιήσουν την υπηρεσία αναζητήσεων του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, οδός 3η Σεπτεμβρίου, αριθμός 21. Η Εκατερίνη Σκορούλη αναζητεί τον δίδυμο αδερφό της Παύλου. Το 1947 εις ηλικίαν 5 ετών έφυγαν με τον πατέρα τους από τον Τσαμαντάν Θεσπρωτείας δι' Αλβανίαν, όπου έμειναν 2 έτη. Κατόπιν μετέβησαν εις Ουγγαρία. Το 1949 τα αδέρφια Σκορούλη εχωρίστησαν. Η Εκατερίνη επέστρεψε στην Ελλάδα, ενώ ο Παύλος παρέμεινε στην Ουγγαρία. Έκτοτε τα ίχνη του χάνονται. Όποιος γνωρίζει κάτι που Σαν να είχαν ποτέ τελειωμό τα πάθια και οι καημοί του κόσμου. Κάπου το είχα ακούσει αυτό, μάνα. Έχε το νου σου. Μπορεί να πει κάτι και για τη Ρηνιό μας. Ψυχούλες μου, παιδάκια μου, αγγελούδια μου. Η Ζαφυρένια. Πω λουσού. Η Λενιό. Ήσυχο κοριτσάκι. Κυρωρό ήσυχο ήτανε. Η Κυριακή ούτε λεπτό δεν μπορούσε να σταθεί χωρίς να κουνάει χέρια-πόδια. Αγανακτούσα να της κάνω πρόβα. Αχ, Μαρία μου, μάτια μου. Πόσο σου πήγαινε το μπλε φόρμα, γιαυρί μου. Μαρία μου. Όλα τούτα τα κουρελάκια θα τα παραδώσω αύριο. Να τα βάλουν στο μουσείο που ετοιμάζουν για την ιστορία μας. Για να μην ξεχαστούνε τα βάσανα που περάσαμε. Μα δεν είναι υπέροχα. Δεν είναι θαύμα. Τα ράβω εδώ και καιρό για τα φτωχάκια μας, τα προσφυγάκια μας, που νιώθουν ακόμα ξένα και ας γεννήθηκαν εδώ. Θα τους τα κρατώ να τους τα χαρίσω αύριο στη γιορτή. Φαντάσου τη χαρά που θα πάρουν. Μα ναι μωρέ μάνα, να χαρούν κι αυτά, να χαρώ κι εγώ. Θα γίνω για μια ώρα ο Άι Βασίλης τους. Όλο πίκρα κουβαλάνε. Όλο πικρές κουβέντες ακούνε, για πεθαμένους και για σκοτωμένους. Βγήκαμε, όσοι βγήκαμε, ζωντανοί από εκείνη τη φωτιά και πριν σταθούμε στα πόδια μας, μπαίνουμε σε άλλο πόλεμο εδώ. Όλοι οι άνθρωποι, πρόσφυγες και ντόπιοι, πικραμένοι και πενθισμένοι είμαστε. Όχι, δεν αντέχω. Δεν βαστώ να σας κρατώ άλλο εδώ μέσα. Κάθε κουρελάκι και μια ιστορία. Κάθε κουρελάκι και μια μαχαιριά. Κρατώ όμως ακόμα στα αυτιά μου τις χαρούμενες φωνές όταν τους έκανα πρόβα και κορδώνοντας στον καθρέφτη και να από εδώ και να από εκεί. Τι μυστικό θέλεις να έχει το δικό σου φουστανάκι, γιαυρί μου? Μπορείς, κυρία Σταθούλα, να μου κεντήσεις τ' άλογο μας? Θέλω να το έχω μαζί μου όπου πηγαίνω. Και βέβαια μπορώ. Μόνο που πρέπει αύριο να περάσεις από εδώ μαζί με τα λόγο σου να το ειδώ και να το ζωγραφίσω. Στο κέντησα στην τσεπούλα, να εδώ. Χαρές που έκανε το πουλάκι μου. Μα και τις μεγάλες γυναίκες το ίδιο τις πρόσεχα. Ήθελα να τα ευχαριστούνται. Τα φουστάνια τους, τα μεσοφόρια τους, τα πανοφόρια τους, τα νηφικά τους.
να διαλέγουν εκείνες μια λεπτομέρεια που θα τις έκανε ευτυχισμένες. Μια μυστική θικούλα που θα έβαζαν το φυλαχτό τους, το γούρι τους, μια χρυσή λίρα. Μία μου είχε φέρει, λέει, να της ράψω ένα κουμπί που είχε από την προγιαγιά της για φυλαχτό. Άλλες θέλανε τα αρχικά γράμματα των παιδιών τους σκεντημένα σαν ανθοδέσμοι. Άλλη ήθελε να της σκεντήσω το όνομα του αγαπημένου της και να το ξέρω μόνο εγώ, αυτή και ο Θεός. Εσύ, κυρία Φωτεινή μου, τι ιδιαίτερο θα ήθελες να έχει το παλτό σου, εκτός από το μονόγραμμα που θα σου το κεντήσω έτσι αλλιώς στη φόντρα? Θα ήθελα από το στρίφωμα να αρχίζει το κοτσάνι ενός τριαντάφυλλου και να ανεβαίνει και να ανθίζει κατακόκκινο στο στήθος μου. Όμορφες, υπερήφανες γυναίκες, όλες λεβέντισες, χριστιανές, τουρκάλες, Εβραίες, Αρμένισσες, μπαξές ήταν το εργαστήρι μου. Όλες τις αγαπούσα. Οι πιο πολλές ήταν από το Σιξιρίν, το χωριό μας, γέφυρα του Βεζίρι, πά να πει. Είχα όμως πελατεία από όλες τις περιοχές και από όλα τα μιλέτια. Το ραφτάδικό μου ήταν γνωστό σε όλο τον πόντο. Είχα πάντα και μαθητευόμενες. 4-5 κορίτσια. 5 θα μετράτε και μια θα κόβετε. Ήταν το πρώτο πράγμα που τους μάθαινα. Άμα το κόψεις το ύφασμα, πάει, τέλειωσε. Δεν διορθώνεται το λάθος. Η ραφτική είναι η τέχνη της υπομονής και της ευγένειας. Βλέπεις τη γυναίκα με το μεσοφόρι. Η μια θα είναι κομψή και αέρινη, η άλλη πολύ παχιά, η άλλη πολύ κοντή, η άλλη κάπως σάχαρη. Εσείς θα φέρεστε σε όλες το ίδιο όταν παίρνετε μέτρα και κάνετε πρόβα. Όλες πρέπει να τις κάνετε να νιώθουν όμορφες. Και τις ιδιοτροπίες τους θα τις ακούτε πάντα με χαμόγελο. Από τις ιδιοτροπίες τους μαθαίνουμε να κάνουμε καινούρια πράγματα. Τα κορίτσια μου, τα μαθητούδια μου, τι να γίναν άραγε? Ζουν, ράβουν, άφησαν τα κοκαλάκια τους στα βουνά, στην εξορία. Ο τοπάλος Μαν με τις συμμορίες του άρχισε να σφάζει τους χριστιανούς. Ο Σολομών Χότζας άρχισε από το Σιξιρίν και γύριζε σε όλη την περιοχή και χτυπούσε τις πόρτες των πλουσίων και έλεγε «Πουλήστε, πουλήστε ό,τι έχετε και αγοράστε όπλα γιατί χανόμαστε. Μόνο όπλα χρειαζόμαστε για να σωθούμε». Τα υπάρχοντά μας θα τραπάξουν οι Τούρκοι. Πρέπει να εξασφαλίσουμε όπλα για όλους και να δώσουμε και στους φτωχούς. Πουλήστε τα πάντα και ακολουθήστε με τα γυναικόπαιδά σας. Ξέρετε καλά τι μας περιμένει. Ξέρετε τι περιμένει τις γυναίκες και τα κορίτσια σας. Στις γυναίκες έλεγε «Η ζωή και η αξιοπρέπειά μας έχουν μεγαλύτερη αξία από τα υπάρχοντά μας. Αν επιβιώσουμε θα ξαναφτιάξουμε βιός. Τώρα πρέπει να φύγουμε στο βουνό, να προσπαθήσουμε να σώσουμε τα παιδιά μας. Συγκυρίστε τα σπίτια σας και στρώστε τα καλά σας στροσίδια. Ρίξτε μια ματιά όπως θα βγαίνετε και κρατήστε αυτή την εικόνα στο μυαλό σας. Τα σπίτια σας στρωμένα και συγκυρισμένα να σας περιμένουν να γυρίσετε. Διπλοκλειδώστε και φυλάξτε το κλειδί στον κόρφο σας μαζί με την ελπίδα που δεν πρέπει να σας εγκαταλείψει ποτέ, ό,τι και να συμβεί. Αν μείνετε εδώ, θα σας ατιμάσουν και θα σας σύρουν στην εξορία. Θα περάσετε βασανιστήρια. Ακολουθήστε με. Είναι η μόνη λύση αυτή τη στιγμή. Οι περισσότεροι τον ακολουθήσαμε. Κάποιοι δεν θέλανε να αφήσουν τα σπίτια τους και κάποιοι άλλοι ήταν πολύ γέροι και δεν είχαν τα κουράγια. Όλους που έμειναν τους έσυρε ο τουρκικός στρατός στην εξορία. Σε εκείνο το φοβερό και ατέλειωτο δρόμο του θανάτου, 100-200 χιλιόμετρα στα βάθη της Ανατολής. Τους αλλαγούσαν σαν τα πρόβατα και τους χτυπούσαν με τα καμτσίκια μέσα στην κάψα του καλοκαιριού χωρίς νερό, πνιγμένοι στη σκόνη. Το χειμώνα, με βροχή και λάσπες, χωρίς ρούχα να αλλάξουν, χωρίς φαΐ. Έτσι, από τις ταλαιπωρίες, τις αρρώσκες και την εξάντληση, πέθαιναν στους δρόμους. Αχ, μανούλα μου γλυκιά. Έτσι χάθηκες κι εσύ. Εγώ πάλευα πάνω στα βουνά να σώσω τα παιδιά μου.
εσύ ξεψυχούσες σε μια άκρη του δρόμου μόνη, πονεμένη, πικραμένη, φοβισμένη. Στην εξορία τραβολογούσαν και παιδάκια, 7, 8, 10 χρονών, και επειδή δεν μπορούσαν να περπατήσουν, έμεναν πίσω. Τότε οι άντρες τα χτυπούσαν και αν αυτά δεν είχαν άλλες δυνάμεις, έμεναν στην ερημιά και πέθαιναν από το κρύο και την πείνα ή τα κατασπάραζαν οι λύκοι. Η Γιαννούλα ήταν 7 χρονών όταν ακολούθησε τους γονείς της στην εξορία. Δεν άντεξαν τα ποδαράκια της και έμεινε πίσω. Οι Τούρκοι χτυπούσαν αλίπητα τους γονείς που προσπαθούσαν να την κρατήσουν στην αγκαλιά τους. Το παιδί έμεινε στην ερημιά και ξαφνικά βρέθηκε περικυκλωμένο από μια αγέλη σκυλιών που γύριζε στα βουνά και ψάχνε για πτώματα. Τότε ο Χριστός, ο Αλλάχ, βοήθησε και τότε από μακριά μια πονόψυχη Τουρκάλα και άρχισε να κουνά τα χέρια της και να ουρλιάζει. Σαν από θαύμα, τα σκυλιά ξαφνιαστήκαν από τα ουρλιαχτά και απομακρυνθήκανε. Η Τουρκάλα το μάζεψε, το προστάτεψε, το πήρε στο σπίτι της και το είχε σαν παιδί της. Περισσότεροι ακολουθήσαμε το Σολομών Χότζα. Ο αποδάσκαλος έγινε καπετάνιος μας στα βουνά και πάλεψε με τη διπλωματία και με τα άρματα να μας σώσει μες στον Ανταρτοπόλεμο. Με τα πρώτα λεφτά που μάζεψε από τους πλούσιους, έστειλε 6 παλικάρια να πάνε να αγοράσουν όπλα. Στο γυρισμό του στα παλικάρια, φορτωμένα με 120 όπλα, βούλιαξαν στα χιόνια, πάγωσαν και πέθαναν. Ο αγώνας άρχισε ευθύς εξ αρχής με απώλειες. Τα ψάχνανε για μέρες και τα βρήκαν μισοφαγωμένα από τους λύκους. Πήραν οι άντρες τα πρώτα 120 όπλα. Στους υπόλοιπους άοπλους άντρες είπε ο καπετάνιος μας να κρατήσουν στους ώμους τους μακριές βέργες που να μοιάζουν με όπλα, να νομίζουν οι Τούρκοι που θα τους έβλεπαν από μακριά πως είναι όλοι οπλισμένοι και να φοβούνται. Πίσω τους ακολουθούσαμε 1.700 γυναικόπαιδα. Ο Σολομών Χότζας χρεώθηκε την ευθύνη όλων αυτών των ψυχών. Η όψη του δεν έμοιαζε πια με τον ήρεμο σοφοδάσκαλο. Τώρα όλη η σοφία του είχε περάσει στην υπεράνθρωπη προσπάθεια να σώσει το λαό του και έγινε αληθινός πολέμαρχος του Αντάρτικου. Το στρατηγείο του ήταν αποκομμένο από τα άλλα στρατηγεία. Στρατηγική του ήταν οι μετακινήσεις, πότε από εδώ, πότε από εκεί. Δεν προλάβαιναν να μας εντοπίσουν οι Τούρκοι και έβρισκε άλλο κρυσφύγετο να μας πάει. Σπηλιές και κόγχες των βουνών, ενώ μας κυνηγούσαν ασταμάτητα τα συντάγματα του τουρκικού στρατού για να μας διαλύσουν. Όσα είδαν τα μάτια μου, να ιστορίσω δεν μπορώ. Θα προσπαθήσω όμως αύριο, εκεί που θα συναντηθούμε, να καταθέσω ένα κουρελάκι μνήμης, σαν μνημόσυνο, για τους χιλιάδες ανθρώπους μας που έπεσαν θύματα του μίσους του Κεμάλ και του τρισκατάρατου το Πάλοσμαν. Πολλά από εκείνα τα έρμα κορμάκια των παιδιών που ξέσκισαν οι λύκοι τα είχα ντύσει εγώ. Τους είχα ράψει μορουδιακά, σεντονάκια, φουστανάκια, ποδιές και παλτουδάκια. Είχα ράψει και στις κοπέλες νηφικά φορέματα, ζακέτες και παλτά. Τις είχα ακούσει να μου μιλούν για σχέδια και όνειρα που έκαναν για τη ζωή τους. Τους έρωτές τους, τις στεναχώριες τους.
Και έφτασαν οι μαύρες μέρες της φαγής και άκουγα τα κλάηματα των παιδιών και τα ουρλιαχτά των γυναικών που τις χτυπούσαν και τις βίαζαν οι Τούρκοι. Αχ, εκείνα τα ουρλιαχτά που έσμιγαν με τα ουρλιαχτά των λύκων τις παγωμένες νύχτες, σφράγισαν την ψυχή μου. Ο Κεμάλ είχε στείλει μιλιούνια στρατό στα βουνά να καθαρίσει τους αντάρτες. Ο χειμώνας ήταν δύσκολη εποχή, γιατί κρυώναμε. Έβρισκαν δύσκολα τροφή οι αντάρτες για όλους μας. Το χιόνι και η λάσπη πρόδιδε τα ίχνη μας όταν πηγαίναμε από τη μια κρυψώνα στην άλλη. Οι μανάδες για μέρες νηστικές στέρευε το γάλα τους. Τα παιδιά πεινούσαν και έκλαιγαν. Αρρώστεναν και πέθαναν αβοήθητα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στον ανταρτοπόλεμο ήμασταν εμείς, τα γυναικόπαιδα. Οι πιο τρομακτικές στιγμές ήταν όταν ήμασταν κρυμμένοι 1500 ψυχές μέσα σε μια σπηλιά και περνούσε απ' έξω ο τουρκικός στρατός. Έπρεπε τότε να κρατούμε την αναπνοή μας. Σσσσ! Φώναζαν οι άντρες. Σιωπή! Κλείστε τα στόματα των μωρών! Τα κλάματα θα μας προδώσουν! Κλείστε τους στο στόμα! Όλο και κάποιο θα κλαίγε, χωρίς να μπορεί η δυστυχισμένη μάνα να το σταματήσει. Τότε τα μάτια όλων καρφώνονταν πάνω της. Κάνε κάτι, κάνε κάτι, κάνε κάτι! Πολλές φορές τις το έπαιρναν από τα χέρια και... Θυμάσαι, μάνα, την Αριστούλα. Της είχαμε ράψει τον Ιφικό. Ήταν φρεσκοπαντρεμένη και εγκαστρωμένη όταν βρέθηκε στο βουνό. Ακολουθούσε με κόπο πολύ. Όταν ήρθε η ώρα της να γεννήσει, μας κυνηγούσε να αλεφούσει Τούρκοι. Χιόνιζε εκείνες τις μέρες και ξύριζε το κρύο. Τρέχαμε αλαφιασμένοι με τα μωρά στην αγκαλιά να φτάσουμε στο ποτάμι, να μπούμε μέσα να χάσουν τα ίχνη μας. Σε μια στιγμή η Αριστούλα έβγαλε μια κραυγή και γονάτισε. Φώναζαν οι άντρες. Γρήγορα, γρήγορα, μη χασομεράτε. Η Αριστούλα ούρλιαξε και το μωρό γλίστρισε στο χιόνι. Γρήγορα, συνέχιζαν να φωνάζουν οι άντρες. Σημώνουν οι Τούρκοι. Το μωρό το τσαλαπάτησε το πλήθος. Βάλε με το νου σου. 1700 γυναικόπαιδα τρέχανε να σωθούν και μιλιούνια Τούρκοι το κατόπιν μας. 2 γυναίκες αρπάξανε από τις μασχάλες την Αριστούλα και τις σέρνανε τα νάσκελα για να μην πέσει στα χέρια των Τούρκων. Το αίμα της άπλωνε στο χιόνι. Αντιστεκότανε, φώναζε. Καθώς αλαργεύαμε από το σημείο της γένας, έβλεπε τα χεράκια του μωρού να σαλεύουν μέσα στο χιόνι. Φτάσαμε στο ποτάμι, μπαίνουμε μέσα και προχωρούσαμε ως τη μέση στο νερό. Η μάνα ούρλιαζε και γινότανε κόκκινα τα νερά του ποταμού. Σε μια στιγμή ξέφυγε από τα χέρια μας και βγήκε έξω και έτρεχε να πάει πίσω στο μωρό της. Και τώρα, μάνα, θα σου εξομολογηθώ το κρίμα μου που πλακώνει το στήθος μου σαν βράχος και μου κόβει την αναπνοή. Όταν άρχισε η συμφορά, οι κόρες μου ήταν 12 και 13 χρονών. Η Βαγγελιό μου, Κυρινιό μου. Ο Σωτηράκης στο γιαβρί μου δεν είχε ακόμα χρονίσει. Ο άντρας μου, ο Νικόλας, ήταν πρωτοπαλίκαρο στο πλάι του Σολομών Χότζα. Είχε πάρει από τη λεβεδιά και την αξιοσύνη του καπετάνιου μας, τον Καμάρωνα. Μια μέρα που ήταν η σειρά του να φυλάει σκοπιά έξω από την κρυψώνα μας, είδε να έρχεται το τάγμα του τουρκικού στρατού. Μπαίνει μέσα και λέει βιαστικά στο Χότζα. «Καπετάνιοι έρχονται, είναι πολλοί. Θα πάω στην πέρα κορφή και θα κάμω να με δουν. Έτσι θα λοξοδρομήσουν και δεν θα περάσουν από εδώ». Γύρισε ύστερα και με κοίταξε, μου χαμογέλασε και βγήκε έξω. Αυτή ήταν η τελευταία φορά που τον είδα. Κουλουριάστηκε αγκαλιά με το όπλο του και κύλησε τη χιονισμένη πλαγιά και βγήκε στην πέρα κορφή και στάθηκε σαν τον αετό στην περαραχούλα. Οι Τούρκοι τον είδαν, λοξοδρόμησαν
και δεν κινδύνευσε η κρυψώνα μας. Και πάει ο Νικόλας μου, ο Λεβέντης μου, ο σύντροφός μου, η παρηγοριά μου. Τον σκότωσαν, τον έστειλαν στην εξορία, βούλιαξε στα χιόνια. Δεν έμαθα ποτέ. Έσφιξα τα δόντια και συνέχισα με τα 3 μου παιδιά και τις ελπίδες μου στο Θεό. Ο Σωτηράκης στο γιαβρί μου είχε μείνει πετσί και κόκαλο. Έκλαιγε μέρα νύχτα και έτρεμα μην έρθει η ώρα και ακούσω αυτό το φοβερό και στραφούν όλα τα βλέμματα πάνω μου με αγωνία, τρόμο και θυμό. Και δεν άργησε να έρθει εκείνη η φοβερή στιγμή που ήμασταν κρυμμένοι κάπου 1000 ψυχές και περνούσε απ' έξω ο τουρκικός στρατός. Το μωρό μου άρχισε να κλαίει γοερά. Όλοι γύρισαν και με κοίταξαν. Οι γυναίκες και τα κορίτσια ξέρανε τι τις περίμενε, αν μας έβρισκαν. Θα βίαζαν το κάθε κοριτσάκι, την κάθε γυναίκα, δεκάδες άντρες, δεκάδες φορές και θα πέθαναν από αιμορραγία. Το ξέραμε καλά και το είχαμε δει να γίνεται μπρος στα μάτια μας. Τα δικά μου κορίτσια κοίταζαν μια εμένα και μια το μωρό μας και από τα μάτια τους τρέχανε ποταμοί τα δάκρυα. Ξεκούμπωσα το φουστάνι μου και έβαλα γρήγορα το μωρό στο στήθος μου να βυζάξει. Ήξερα πως δεν έχω σταλιά γάλαμα, μα σκέφτηκα πως μπορεί να ξεγελαστεί για λίγο. Το κλάμα του, αφού δεν έβρισκε να πιει, δυνάμωσε. Ένιωθα να κρατώ στα χέρια μου τη δίχη όλων αυτών των ανθρώπων που με κοιτούσαν. Οι Τούρκοι είχαν φτάσει έξω από τη σπηλιά και φώναζαν κουτουρού ελληνικά ονόματα. «Γιάννη βγες, Μανώλη έλα, Κωνσταντί μην αργείς». Έτσι έκαναν. Ήταν ο τρόπος που ξεγελούσαν τους αντάρτες για να φανερωθούν. Το μωρό μου συνέχισε να κλαίει. Ακούστηκε σιγανά και αυστηρά από πολλά στόματα. Το μωρό μου συνέχισε να κλαίει. Πίεσα το κεφαλάκι του να κολλήσει στο στήθος μου. Οι Τούρκοι έξω από τη σπηλιά συνέχιζαν να φωνάζουν ονόματα. Πίεσα πιο δυνατά το κεφαλάκι του μωρού μου στο στήθος μου, ώσπου του κόπηκε η αναπνοή. Ο Σωτηράκης μου σπάραξε για λίγο και ύστερα έμεινα ακίνητο στην αγκαλιά μου. Οι Τούρκοι έφυγαν και όλοι ανάσαναν με ανακούφιση και με κοίταξαν με ευγνωμοσύνη και λύπηση. Τα κορίτσια μου πήραν από τα χέρια μας το μωρό, τα χέρια μου το μωρό μας και το χαϊδολογούσαν και το φιλούσαν και... Το κρίμα του μωρού μου, μάνα, το κρίμα του μωρού μου. 20 χρόνια βράζω κάθε εβδομάδα κόλυβο και τα μοιράζω πόρτα-πόρτα. Πάρτε, καλοί μου άνθρωποι, πάρτε. Να συγχωρέσετε τη δύστιχη Σταθούλα που πέθανε πριν πολλά χρόνια μαζί με το σπλάχνο της μέσα σε μια σπηλιά. Τι κι αν προσεύχομαι κάθε μέρα, μάνα. Τι κι αν ζητώ εγώ να τη στήσει χώρες. Ένας βράχος κάθεται πάνω στην καρδιά μου. Σαν να είχαν ποτέ τελειωμό τα πάθια και οι καημοί του κόσμου. Κάπου το έχω ακούσει αυτό, μάνα. Ύστερα κύλησε κι άλλος βράχος στο στήθος μου. Κατεβαίναμε στην προκυμαία της Αμψούντας με τη Ρινιό και τη Βαγγελιό. Κόσμος, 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 φωνές. Κρατάτε η μια την άλλη γερά. Μη χαθούμε, κόρες μου. Πού είσαι, Βαγγελιό μου, δεν σας βλέπω, παιδί μου. Εδώ είμαι, μάνα. Ρινιό, δεν σας βλέπω. Είστε μαζί. Τη Ρινιό μας δεν τη βλέπω, μάνα. Δεν την ξανάδα ποτέ. Γι' αυτό σου λέω, μάνα, συνέχεια, είχε το νου σου στο ραδιόφωνο.
Με κόπους και βάσανα φτάσαμε στην Ελλάδα. Μείναμε πρώτα στην Κατερίνη, ύστερα ήρθαμε στα Χανιά. Η Ευαγγελιό μου πάντα με σκοτεινιασμένα τα μάτια. Και πώς να με σκοτεινιάσουνε με όσα έχει αντικρίσει. Θα αρχίσουμε τη ζωή μας από την αρχή, Ευαγγελιό μου. Θα σε μάθω την τέχνη της μοδιστρικής, θα ράβουμε κι οι δυο και θα βγάζουμε το ψωμί μας. Μη μου πικραίνεσαι. Σιγά σιγά, σιγά σιγά θα την ξαναβρούμε τη σειρά μας. Μη μου πικραίνεσαι, κόρη μου. Δεν μπορώ, μάνα, να μείνω άλλο εδώ. Ό,τι και να θυμηθώ πονάει. Όπου και να περπατήσω πικρές κουβέντες ακούω. Τι κουβαληθήκατε εδώ? Τι θα σας κάνουμε όλους εσάς? Δεν μας φτάνει η φτώχεια μας. Θα φύγω, μάνα. Θα φύγω όσο πιο μακριά μπορώ και ό,τι θέλας γίνει. Η Ευαγγελιό μας μπήκε σε ένα μεγάλο καράβι και έφυγε στην Αμερική. Καμιά φορά, αραιά και που, λαβαίνω κανένα γράμμα. Λέει πως είναι καλά. Αχ, μωρέ δάσκαλε. Χάθηκες κι εσύ και ορφανέψαμε διπλά και τριπλά. Πώς δεν το κατάλαβες? Το 1920, πως το κάλεσμα του Κεμάλ για υπογραφή της ανακοχής και αμνίστευση των ανταρτών ήταν παγίδα. Πώς μπήκε στο στόμα του λύκου και σε θανάτωσαν. Ύστερα φόρεσε τη στολή σου ο Τούρκος και σου λάτσερνε. Τη γυναίκα σου τη στείλανε στην εξορία. Το κοριτσάκι σου το βρήκανε να τριγυρνά στους δρόμους, δεν ξέρανε ποιο είναι. Και μου το έφεραν μήπως και τα αναγνώριζα από τα ρούχα. Όλγα μου, γιαυρί μου, τι κάνεις? Για δείξε μου το χελιδονάκι που σου είχα κεντήσει. Μήπως πέταξε άμα κοιμώσουν και δεν είναι τώρα στη θέση του? Εκείνο έτρεξε στην αγκαλιά μου και κλαίγοντας μου δείξε το χελιδονάκι που του είχα κεντήσει στην τσεπούλα του φουστανιού του. Το πήρε τότε ένας θείος του. Το προστάτεψε. Και άμα φύγαμε, το πήρε μαζί του στην Κατερίνη. Η Όλγα, δόξα τω Θεώ, μεγάλωσε, παντρεύτηκε και έχει μια όμορφη οικογένεια. Όλους τους πολυσπουδαγμένους Έλληνες του Πόντου τους έστειλε στην Κρεμάλα ο Κεμάλ. Είχε στήσει ένα τάχα δικαστήριο στην Αμάσια. Τους έκλεισε όλους μέσα και τους έστελνε φουρνιές για εκτέλεση. Μορφωμένοι άνθρωποι, υπερήφανοι, σπουδαίοι, γράψανε γράμματα στις οικογένειές τους για να τις προετοιμάσουν για το κακό που θα ερχότανε. Μερικά από αυτά τα γράμματα μου τα έδωσαν οι γυναίκες τους να τα φυλάξω. Θα τα παραδώσω και αυτά αύριο, μαζί με τα κουρελάκια. Άκου, μάνα, πώς μιλούν. Άκου. Να ραγίσει η καρδιά σου. Να καταλάβεις τι πάει να πει άντρας. Φυλακές Αμασίας, Κυριακή 5 Σεπτεμβρίου 1921. Αγαπητοί μου κυρίες και φίλοι, Αμασίας. την Τρίτη θα είμαστε εν ζωή. Φιλτάτη ουρανία. Ο Θεός να μας αξιώσει τους Χθες ουρανούς ημέραν της και σε εσάς να δώσει σταυροπροσκυνήσεως ευλογία και επαρουσιάστην στο δικαστήριον εις τη Ο κλάδα. θάνατος περιείπτεται των κεφαλών μας. Καμίαν ελπίδα δεν έχω πλέον. Όταν θα μάθετε το λυπήμα να μην χαλάσετε τον κόσμο. Θάνατον ή το θέλημα Θεού. Χθες ενανίκοντα 5 αμυσινοί Παφραίοι καταδικάστηκαν εις θάνατον διαμχώνης. Τα παιδιά ας παίξουν και ας Έχω χορέψουν. πίστη ότι θα συναντηθούμε εις την άλλη Σας αφήνω ζωή. υγείαν και εις την προστασίαν του Να τελειώσει Παναγάθου. το σχολείο και να γίνει καλός πολίτης. Εν όσο ζείτε να με μνημονεύετε. Θάρρος και εγκαρτέρησης και ελπίς Τη Βαλεντίνη επικύριον, να τη μάθεις ραπτική, την Φοφό να μην χωρίζεσαι. για να ενώ σου εμπορέσεις το Το καταδύναμο, μόνο που να εκάμαμε σηκώσεις το ήταν βαρύ ότι φωτίος. βοηθούσαμε τα ορφανά και τους Εάν φτωχούς πρόσφυγας. σβήσετε της καταιγίδος αυτής, Στα φίλτα τα να πάτε τέκνα μου, στους την γονείς ευχή μας μου, κοντά. Παπά Σιμεών, ας καλήν με πρόοδον μνημονεύσει ενώ σου και ζει. καλήν διαγωγήν. Τη βαριέτα και το ορολόγι μου παρέδωσα. Φρόντισε στον για την Κύριο υγεία σου Παύλου για να μπορείς να Γαλλιούλη. αναθρέψεις όπως πρέπει τα τέκνα μας, να γίνουν καλοί Τα πολίτες. ρούχα μου θα διαμοιραστούν εδώ. Και ας με συγχωρέσουν Πήρα την όλοι οι αδελφοί τελευταία μου, σου οι επιστολή. νυφάδες και όλοι οι Που συγγενείς και δυστυχώς φίλοι. εγώ δεν θα σας επανείδω εις τον κόσμο των Και είμαι επίγειων, ήσυχος εν τη αλλά εκ φύλακη. του ουράνιου κόσμου όπου θα βρίσκομαι.
Θα σας επιβλέπω ευτυχής. Αντίο, βαίνω προς τον Πατέρα και συγχωρήσατε. Σας γλυκοφιλώ όλους. Αλέξανδρος, Ο Ματθαίος σου. Γεώργιος, Ακριτήτης. Σας φιλώ με άπειρα φιλήματα. Υγιένετε. Γεώργιος Κακουλίδης. Γεια σου, μάνα. Γεια σας, πατριώτες. Γεια σου, Σολομών Χότζα. Ράψε μου, μάνα, ένα φουστάνι, ως τα γόνατα να φτάνει, να είναι λευκό κι αλαφρό, σαν περίστεριου φτερό, και ενταπάνω του και πέρλες, ασημές προβέλες, βάλε μανίκια μακριά, αν θες πόλη στα κλαριά, στην πλατή ράψε και